Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι Κυριακή 9 Ιουλίου. Ακολουθεί το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη Δέλτα Τηλεόραση. Πάμε να δούμε μαζί τίτλους επικαιρότητας και επιστρέφουμε για να καταγράψουμε τη θεματολογία μας αναλυτικά. Τρεις ώρες μετά την εκδήλωσή της, η πυρκαγιά που ξέσπασε στην ευρύτερη περιοχή της Κίρκης του Δήμου Αλεξανδρούπολης κατασβέστηκε πλήρως το χρονικό της αντιμετώπισής της. Την ενίσχυση του τμήματος επηγόντων περιστατικών του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Εύρου προανήγγειλο διοικητής τη δήλωσε ο Δημήτρης Αδαμίδης. Οι επιπτώσεις από την πρόσφατη χαλαζόπτωση στο βόρειο κομμάτι του νομού Εύρου και η ολοκλήρωση των αντιπλημμυρικών έργων και η παράδοση της γέφυρας στην περιοχή των Δικαίων. Ετοιμάζονται για το διαγωνισμό που αφορά στο νέο σταθμό διοδίων στην περιοχή της Καβάλας όλες οι εξελίξεις. Αντίθετη στην κατασκευή ολικού πάρκου στη Σαμοθράκη είναι η οικολογική εταιρεία Εύρου που έγκυται η αντίδρασή της. Σε σύγκληση του Εθνικού Συμβουλίου Εξωτερικής Πολιτικής προβαίνει ο Υπουργός Εξωτερικών το απόγευμα της Δευτέρας. Ο Νίκος Κοντζιάς θα ενημερώσει τους συμμετέχοντες για τους λόγους που οδήγησαν σε ναυάγιο τη διεθνή διάσκεψη για το Κυπριακό, ενώ αναμένεται να υπερτονίσει τις ελληνικές θέσεις για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στο ζήτημα. Τους εκπροσώπους όλων των κομμάτων που μετέχουν στο Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής θα ενημερώσει αναλυτικά στις 5 το απόγευμα της Δευτέρας 10 Ιουλίου ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Κοντζιάς για τις πρόσφατες εξελίξεις στο Κυπριακό σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Ο κ. Κοντζιάς συγκαλεί το ΕΣΕΠ τρεις μέρες μετά το ναυάγιο της πενταμερούς διεθνούς διάσκεψης που διεξήχθη στο Κράνς Μοντάνα της Ελβετίας, στην οποία η Ελλάδα κατέβαλε κάθε δυνατή προσπάθεια προκειμένου να συμβάλλει με όλους τους δυνατούς τρόπους στην επίλυση του Κυπριακού. Υπενθυμίζεται πως στον απόϊχο του ναυαγίου το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών είχε προβεί σε ανακοίνωση όπου υπογράμμιζε πως η Τουρκία ήταν η αποκλειστικά υπεύθυνη για τον τερματισμό της διάσκεψης. Ο Υπουργός Εξωτερικών θα αναφερθεί σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων σε αυτές τις προσπάθειες και στην αδιάλακτη στάση της Τουρκίας, η οποία, όπως τόνισε στην εν λόγω ανακοίνωσή του το Υπουργείο, διέψευσε όσους είχαν ελπίσει ότι κάτι θα άλλαζε στη στάση της, οδήγησε σε αδιέξοδο και τίναξε στον αέρα τη διάσκεψη, αποκαλύπτοντας και επιβεβαιώνοντας τις πραγματικές της προθέσεις που στρέφονται ενάντια στο διεθνές δίκαιο και στις αποφάσεις του ΟΗΕ. Ο Υπουργός Εξωτερικών θα αποσαφηνίσει επίσης ότι παρά τη μη επίτευξη του στόχου, η Ελλάδα θα συνεχίσει να εργάζεται ανυποχώρητα με όλα τα μέσα που διαθέτει για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού σε στενή συνεργασία με την Κυπριακή Δημοκρατία, τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην οικονομία τώρα, κυρίες και κύριοι, ως ένα ισχυρό κίνητρο να παρακινήσουν ακόμη περισσότερους πολίτες για τη χρήση πλαστικού χρήματος, αξιολογούν από το Υπουργείο Οικονομικών τις κληρώσεις με χρηματικά έπαθλα που θα κερδίζουν οι φορολογούμενοι με βάση τις ανάλογες δαπάνες τους. Οι εν λόγω κληρώσεις αναμένεται να ξεκινήσουν από τον Αύγουστο, με το επικρατέστερο σενάριο να κάνει λόγο για 1.000 τυχερούς που θα κερδίζουν από 1.000 ευρώ το μήνα. Οι πληροφορίες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Ξεκινούν από τον Αύγουστο οι κληρώσεις της εφορίας για τα χρηματικά έπαθλα που θα κερδίζουν οι φορολογούμενοι με βάση τις δαπάνες τους με πλαστικό χρήμα. Το σχέδιο που επεξεργάζεται το επιτελείο της Υφυπουργού Οικονομικών Κατερίνας Παπανάτσιου στις βασικές του πλευρές, σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, έχει διαμορφωθεί και εκκρεμεί η οριστικοποίησή του. Στη συνέχεια και μέχρι το τέλος του μήνα θα εκδοθεί η σχετική υπουργική απόφαση για να ξεκινήσουν οι διαδικασίες. Το σχέδιο, σύμφωνα πάντα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο, προβλέπει τη διενέργεια μηνιαίων κληρώσεων επί των αποδείξεων δαπανών που θα κάνουν οι φορολογούμενοι με κάρτες ή άλλες μορφές πλαστικού χρήματος. Το επικρατέστερο σενάριο προβλέπει να κληρώνονται 1.000 τυχεροί, οι οποίοι θα κερδίζουν από 1.000 ευρώ ο καθένας. Ειδικότερα στην κληρωτίδα θα μπαίνουν όλες οι αποδείξεις που θα πραγματοποιεί ο κάθε φορολογούμενος, ενδεχομένως πάνω από ένα όριο. Κάθε απόδειξη, σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, θα αντιστοιχεί σε ένα συγκεκριμένο αφημί, ενώ τα στοιχεία θα είναι διαθέσιμα από την κίνηση των τραπεζικών λογαριασμών των τραπεζών, μέσω των οποίων γίνονται οι δαπάνες με πλαστικό χρήμα. Στόχος του Υπουργείου Οικονομικών είναι κάθε μήνα να διατίθεται για το σκοπό αυτό ποσό 1.000.000 ευρώ. Μετά την κλήρωση, το χρηματικό έπαθλο θα κατατίθεται στον τραπεζικό λογαριασμό του φορολογούμενου μέσω του τάξης. Σε ό,τι αφορά στις πρώτες κληρώσεις που θα διεξαχθούν το επόμενο διάστημα, στο Υπουργείο Οικονομικών εξετάζονται δύο σενάρια. Σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, αυτά είναι τα εξής. Το ένα προβλέπει οι τυχεροί να προκύψουν από τις δαπάνες μέσω πλαστικού χρήματος του Ιουλίου. Το άλλο προβλέπει να μπουν στην κληρωτίδα και οι δαπάνες των παλαιότερων ετών.
Στο Υπουργείο Οικονομικών εκτιμούν ότι μέσω των κληρώσεων θα δοθεί ένα ισχυρό κίνητρο προς φορολογούμενους να αυξήσουν τις συναλλαγές τους μέσω του πλαστικού χρήματος. Αυτό με τη σειρά του θα αποτελέσει όπλο στην προσπάθεια καταπολέμησης φοροδιαφυγής, αφού η διενέργεια δαπανών μέσω καρτών θα επιτρέψει την ηλεκτρονική διασταύρωση όλων των συναλλαγών και τη σύλληψη φορολογητέας ύλης που αποκρύπτεται. Επιστρέφοντας στην περιφερειακή επικαιρότητα, κυρίες και κύριοι, το παρόν στην πρόσφατη συνεδρίαση της ΠΕΔ Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης έδωσε ο πρίτανης του Δημοκριτίου. Στον λόγο παρουσίας του Αθανάσιου Καραμπίνη αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Ένωσης. Παράλληλα, ο Βαγγέλης Λαμπάκης σχολίασε και το ζήτημα της κατανομής ανθρώπινου δυναμικού στους κατατόπους δήμους, υπογραμμίζοντας ότι είναι αναγκαία η παρέμβαση του Υπουργείου Εσωτερικών. Συνάντηση μεταξύ των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης Α βαθμού στο πλαίσιο συνεδρίασης της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης πραγματοποιήθηκε στα γραφεία της Ένωσης παρουσία του Προέδρου και Δημάρχου Αλεξανδρούπολης Βαγγέλη Λαμπάκη. Ενώπιον των Δημάρχων μελών της Ένωσης μίλησε και ο πρίτανης του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου Θράκης Θανάσης Καραμπίνης. Η παρουσία του στη συνεδρίαση του οργάνου προέκυψε κατόπιν επιθυμίας που εξέφρασε ο ίδιος προς το Προεδρείο της Ένωσης που έγινε δεκτή. Ο πρίτανης, σύμφωνα με σχετική ανακοίνωση, παρουσίασε στη συνεδρίαση το παρόν και το μέλλον του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης αλλά και την ευρύτερη περιοχή. Είχαμε συνεδρίαση το μεσημέρι στα γραφεία της ΠΕΔ, όπου εκεί συμμετείχε και ο πρίτανης του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου, ο οποίος ανέλησε προς τους δημάρχους και τους δημοτικούς συμβούλους μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΕΔ τις προοπτικές και το μέλλον του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, μια και μάθαμε εμείς οι δήμαρχοι, οι οποίοι αποτελούμε τους πρεσβευτές για το Δημοκριτικό Πανεπιστήμιο στους χώρους όπου κινούμαστε στους δήμους μας, να πληροφορήσουμε προς τους δημότες μας ότι το Δημοκριτικό Πανεπιστήμιο είναι ένα πανεπιστήμιο που τα τελευταία χρόνια κινείται σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο προδιαγραφών, πολύ ανταγωνιστικά ακόμα και με τα κεντρικά πανεπιστήμια του Αριστοτελείου Θεσσαλονίκης και του Καποδιστριακού των Αθηνών, αλλά και μεγάλα πανεπιστήμια της Ευρώπης. Αξιολογημένο ακόμη περισσότερο και καλύτερα από το Αριστοτέλειο της Θεσσαλονίκης, με την αξιολόγηση και την βαθμολόγησή του να προκύπτει μέσα από την εκτενή περιγραφή που μας έκανε εκεί στην ΠΕΔ προχθές την Τρίτη ο πρίτανης. Το δεύτερο θέμα στην ατζέντα της συνεδρίασης ήταν το αποτέλεσμα της μελέτης μηχανικών της Περιφερειακής Ένωσης, σύμφωνα με την οποία υπάρχει ανισομέρεια ανθρωπίνου δυναμικού στις εκάστοτε διευθύνσεις και αντιδημαρχίες των Δήμων. Ο πρόεδρος της Ένωσης επεσήμανε την άμεση ανάγκη για γνωστοποίηση του ζητήματος στο αρμόδιο Υπουργείο, ώστε να καταστεί εφικτή μια ισομερή κατανομή του εργατικού και επιστημονικού προσωπικού στις κατατόπους δημοτικές αρχές της περιφέρειας, που θα συντελεί στην αποτελεσματικότητα του συνολικού έργου των Δήμων. Συζητήσαμε ένα τεράστιο θέμα που αφορά την τροφοδότηση που είναι αναγκαία να συμφεί, ιδιαίτερα σε μερικούς κλάδους όπως τεχνικών υπηρεσιών, πολυοδημιών και καθαριότητας και πρασίνου στους Δήμους, όπου διαπιστώθηκε με μια μελέτη την οποία εκπώνησαν οι υπηρεσιακοί παράγοντες μηχανικοί της ΠΕΔ, όπου κατεφάνει μία ανώμαλη σύνθεση και ισορροπία πάνω ή κάτω που υπάρχει σε πολλούς δήμους. Απεδείχθηκε ότι υπάρχει μια αναγκαιότητα να υπάρξει μια εξισορρόπηση. Αυτό θα μας το πει βέβαια το Υπουργείο. Εμείς κάναμε τη μελέτη, αποδείξαμε μέσα από τη μελέτη αυτή των υπηρεσιακών παραγόντων της ΠΕΔ ότι πρέπει να γίνει άμεση επέμβαση για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι Δήμοι με τα πολλά, με τις πολλές υποχρεώσεις και τις πολλές αρμοδιότητες και τα πολλά αντικείμενα που έχουμε, και κατέστη απόλυτα αναγκαίο να το στείλουμε γρήγορα στο Υπουργείο Εσωτερικών, στο Υπουργείο Εσωτερικών, βλέποντας αυτήν την διαβάθμιση και αυτήν την ανώμαλη ισορροπία, μάλλον την μη ισορροπία, να καταλάβουν, να αντιληφθούν το μέγιστο πρόβλημα και να σκύψουν το κεφάλι ώστε να δώσουν λύση σε μια εξισορρόπηση του δυναμικού του έμψυχου σε επιστημονικό και εργατικό. 440 συνολικά παιδιά θα μείνουν εκτός παιδικών σταθμών για το σχολικό έτος 2017-2018 στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Ο αριθμός των αιτήσεων που υποβλήθηκε ανήλθε στις 900, ωστόσο ο αριθμός των παιδιών που θα φιλοξενηθούν στους παιδικούς θα είναι πολύ περιορισμένος. Σε περίπτωση που δεν ακούσατε το νούμερο, θα είναι τελικώς 440, σχεδόν το 50%, κάτι λιγότερο το 50%, τα παιδιά τα οποία δεν εντάσσονται στο πρόγραμμα που αφορά στους παιδικούς. Πάμε να δούμε τις λεπτομέρειες.
Ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα της Ελληνικής Εταιρείας Τοπικής Ανάπτυξης και Αυτοδιοίκησης, γνωστή και ως ΕΤΑ, για τη δράση Εναρμόνιση Επαγγελματικής και Οικογενειακής Ζωής 2017-2018 και ολοκληρώθηκε με αυτόν τον τρόπο η διαδικασία επιλογής των ωφελούμενων που αφορά τη δωρεάν φιλοξενία σε παιδικούς σταθμούς μέσω του προγράμματος του ΕΣΠΑ. Όπως προκύπτει και από την οριστική ανάρτηση των αποτελεσμάτων, δεκάδες χιλιάδες παιδιά μένουν και φέτος εκτός παιδικών σταθμών. Σύμφωνα με δελτίο τύπου, οι δικαιούμενοι βάουτσερ είναι 92.231 έναντι 84.800 της τελευταίας χρονιάς. Οι έγκυρες αιτήσεις ήταν φέτος 132.982, ωστόσο οι αιτήσεις που κατατέθηκαν ήταν αυξημένες κατά 10% σε σχέση με πέρυσι. Ο αριθμός των παιδιών που δεν βρίσκουν θέσεις στους παιδικούς σταθμούς πανελληνίως ξεπερνάει τις 40.000, ενώ σε ό,τι αφορά το Δήμο της Αλεξανδρούπολης, από τις 900 συνολικά υποβληθήσεις αιτήσεις έγιναν δεκτές οι 440. Η αλήθεια είναι ότι σαν Δήμος Αλεξανδρούπολης δεν πήγαμε πολύ καλά με το ΕΣΠΑ. Επειδή υπήρχαν 900 γονείς που είχαν κάνει τις αιτήσεις τους για να πάρουν μια θέση δωρεάν στους παιδικούς σταθμούς και ικανοποιήθηκαν μόνο 440. Η αλήθεια είναι ότι άλλη είναι η εικόνα αυτή που δίνουν από την ΕΤΑ και άλλη εικόνα έχουμε εμείς εδώ σαν Δημοτική Παιδική Σταθμή. Βλέπουμε ότι οι γονείς ενώ πληρούσαν τις προϋποθέσεις και θα μπορούσαν να πάρουν το βάουτσερ έχουν μείνει απ' έξω. Παρόλο που είχαν υποσχεθεί στους γονείς ότι αν έχουν κάτω από 27.000 εισόδημα και πληρούν και τις υπόλοιπες προϋποθέσεις θα πάρουν το βάουτσερ, δεν το πήραν όσοι είχαν πάνω από 10.000 ευρώ εισόδημα. Αυτή τη στιγμή, όχι ότι δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τα παιδάκια, εμείς πάλι θα τα εξυπηρετήσουμε, αλλά θα αναγκαστούν οι γονείς να πληρώνουν τροφές στους παιδικούς σταθμούς. Σύμφωνα με την ανακοίνωση της ΕΤΑ, θα υπάρξει ανακατανομή των βάουτσερ που δεν θα χρησιμοποιηθούν έως το τέλος Σεπτέμβρη, με στόχο να καλυφθούν όλες οι διαθέσιμες θέσεις των δομών. Με αυτόν τον τρόπο, ο συνολικός αριθμός των ωφελούμενων θα προσεγγίσει τις 100.000. Παράλληλα, ηλεκτρονικά αναρτήθηκαν και οι προσωρινοί πίνακες αξιολόγησης και επιλογής βρεφών και νηπίων που θα φιλοξενηθούν στους βρεφονηπιακούς και παιδικούς σταθμούς του ΟΑΕΔ. Οι ενδιαφερόμενοι γονείς και κηδεμόνες έχουν τη δυνατότητα να ζητήσουν τα αποτελέσματα στην ηλεκτρονική διεύθυνση του ΟΑΕΔ ή στους κατατόπους βρεφονεπιακούς και παιδικούς σταθμούς που υπέβαλαν την αίτησή τους. Αιτιολογημένες ενστάσεις θα μπορούν να υποβληθούν μέσα σε 5 εργάσιμες ημέρες από την επόμενη της έκδοσης των προσωρινών αποτελεσμάτων, δηλαδή από 5 εβδόμου έως και 11 εβδόμου. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να εξυπηρετήσουμε στους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς μέχρι και 600 παιδιά. Απλώς το θέμα είναι ότι οι γονείς θα είναι υποχρεωμένοι να πληρώνουν τροφεία. Είναι χαμηλά τα τροφεία μας βέβαια, αλλά είναι δύσκολη η καιρή. Όσο χαμηλά και να τα έχουμε, ξέρουμε ότι τα εισοδήματα πλέον στις ελληνικές οικογένειες είναι πολύ χαμηλά. Απλώς πιστεύουμε, σύμφωνα με τα όσα ακούμε τέλος πάντων από την τηλεόραση, με αυτά που είπε ο κύριος Γκοτσόπουλος, που είναι Διευθύνων Σύμβουλος της ΕΕΤΑ, τον Σεπτέμβριο με Οκτώβριο θα γίνει ξανά επαναπροσδιορισμός των θέσεων. Θέλω να πιστεύω ότι οι γονείς που έχουν πλήρη φάκελο, έστω γύρω στις 15 Οκτώβριο όπως έγινε και πέρυσι, θα πάρουν το βάουτσερ και πλέον δεν θα πληρώνουν τροφεία. Και πέρυσι αυτό είχε γίνει. Εμείς τα είχαμε εντάξει όλα τα παιδάκια στους παιδικούς σταθμούς, πληρώσαν μόνο για 1,5 μήνα τροφεία και μετά ερχόταν δωρεάν με το πρόγραμμα της ΕΤΑ. Ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, κυρίες και κύριοι, το οποίο θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε και το επόμενο διάστημα. Από την Αλεξανδρούπολη στην Ξάνθη τώρα, τηλεφωνικά μαζί μας η δημοσιογράφος εφημερίδος Θράκη και φυσικά της διαδικτυακής έκδοσης thraki.com.gr, η Μαλαματένια Γιαλατζά. Μαλαματένια, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη από την όμορφη Ξάνθη. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είσαι και σήμερα κοντά μας και σε ευχαριστούμε θερμά για την αποδοχή της πρόσκλησης. Και ξεκινούμε να καταγράφουμε τις εξελίξεις και τα θέματα που τρέχουν Μαλαματένια από την παλιά πόλη της Ξάνθης. Οι άνθρωποι που μας βλέπουν και μας ακούν αυτή τη στιγμή βλέπουν εικόνες σχετικές στους δέκτες τους. Όπου ένα θέμα το οποίο δεν είναι καινούριο, αλλά φαίνεται να είναι δυσεπίλητο, αφορά στην κυκλοφορία οχημάτων τα οποία δεν θα έπρεπε να κυκλοφορούν στα σοκάκια, με τους κατοίκους να μιλούν στην εφημερίδα, να μιλούν σε σένα και να αναφέρουν προβλήματα και προφανώς και την δική τους αγανάκτηση. Πάμε να το δούμε μαζί. Έτσι ακριβώς είναι, Γιάννη. Την έντονη αγανάκτησή τους εξέφρασαν στη Θράκη και στη thraki.com.gr κάτοικοι της παλιάς πόλης σε ό,τι αφορά την παράνομη εισβολή εντός εισαγωγικών αυτοκινήτων που δεν έχουν τη διαπίστευση εισόδου στο παραδοσιακό οικισμό. Το ποτήρι ξεχύλισε με αφορμή ένα προχθεσινό περιστατικό, το οποίο εξελίχθηκε μεταξύ ενός οδηγού, μη μόνιμου κατοίκου, ο οποίος ήθελε να περάσει αδιαφορώντας για γκρουπ 30 επισκεπτών που ξαναγούνταν εκείνη την ώρα στα σοκάκια της γραφικής παλιάς πόλης και φυσικά αγνοώντας την ανάλογη πινακίδα που υπάρχει στην αρχή της οδού Φιλίππου Αμυρίδη,
στην είσοδο δηλαδή της παλιάς πόλης επί της ουσίας, η οποία πινακίδα εξηγεί ότι πρόσβαση με τα οχήματά τους έχουν μόνο οι μόνιμοι κάτοικοι και μάλιστα με κάρτα. Είναι χαρακτηριστική. Ένα περιστατικό το οποίο βέβαια προκάλεσε, όπως ακριβώς είπε και εσύ, για άλλη μια φορά την δυσχέρεια, τις αντιδράσεις και τις εντάσεις. Οι κάτοικοι μας είπαν ότι υπάρχουν πινακίδες, όπως είπα και εγώ, που αναφέρουν ότι πρόσβαση στην παλιά πόλη έχουν μόνιμοι κάτοικοι της. Μετά την κυκλοφοριακή ρύθμιση είναι και μετά και την κυκλοφοριακή μελέτη. Είναι κάτι που έχει ψηφιστεί ούτως ή άλλως. Και αυτή έχει ψηφιστεί και στο Δημοτικό Συμβούλιο Ξάνθης. Μετά από αυτήν επιτρέπεται, όπως είπα, να έχουν πρόσβαση μόνο τα οχήματα των μόνιμων κατοίκων με κάρτα. Και ξέρετε, οι κάτοικοι, είναι δυνατόν να μην υπάρχει καμία εφαρμογή? Είναι δυνατόν από εκεί που κυκλοφορούν κοινά παιδιά, ειδικά τώρα το καλοκαίρι έχουμε πάρα πολύ κόσμο στην παλιά πόλη, τη βόλτα του, να μπαίνουν αυτοκίνητα με την όποια μέση μπορεί να έχουν και οι οδηγοί? Αυτό αξίζει να σημειωθεί. Και να βρίζουν για να περάσουν, γιατί κάπως έφυγε το όλο περιστατικό. Τώρα, από εκεί και πέρα, αγανακτοί κάτοικοι προτείνουν να τοποθετηθεί πινακίδα στη μέση του δρόμου. Είναι και καλή το ζήτημα. Και να έχουν πραγματικά μόνο οι μόνιμοι κάτοικοι με κάρτα στα σοκάκια της παλιάς πόλης. Βέβαια, για το θέμα πρέπει να υπάρξει κάποια άμεση λύση. Είναι το Δημοτικό Συμβούλιο σε ούτως ή άλλως αυτή την απαγόρευση? Είναι η τροχιά? Τα ερωτήματα είναι πολλά και οι κάτοικοι συνεχίζουν να αγανακτούν. Και με αυτόν τον τρόπο διώχνουμε όμως και τους επισκέπτες, γιατί όπως και πριν, το περιστατικό εξελίχθηκε μεταξύ ενός οδηγού που ήθελε να περάσει και με ενός γκρουπ επισκεπτών πλέοντας τον αριθμό. Μαρία Μαντανιά, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Επειδή οφείλω να ομολογήσω και είμαι βέβαιος ότι την ίδια σκέψη κάνουν αρκετοί, αν όχι περισσότεροι τηλεθεατές αυτή τη στιγμή, και ως διερχόμενος έχω διαπιστώσει το προβλημένο, ως πεζός, αλλά και ως διερχόμενος οδηγός, οφείλω να ομολογήσω ότι σε παλιότερη επίσκεψη στην Ξάνθη πραγματικά δεν γνώριζα ότι αυτό το δικαίωμα το έχουν μόνο οι μόνιμοι κάτοικοι. Και θέλω να πω εδώ ότι προφανώς υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, προφανώς είναι απολύτως δίκαιο και απολύτως λογικό το αίτημα των κατοίκων, μόνο οι ίδιοι και μόνο τα δικά τους αυτοκίνητα να έχουν πρόσβαση στο σημείο. Αλλά θέλω να καταλήξω στο εξής: μήπως πρέπει να ληφθεί κάποιο μέτρο, όπως συμμετέφεραν οι κάτοικοι, αποτελεσματικότερο? Γιατί το να υπάρχει μια πινακίδα παραπλεύρος σε ένα δρόμο, σε ένα σημείο στο οποίο κοιτάς πρωτίστως να μην χτυπήσεις κανέναν άνθρωπο και πώς θα περάσεις, δεν ξέρω αν γίνεται εύκολα αντιληπτή. Και οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ αυτή την πινακίδα δεν την έχω δει ως διερχόμενος οδηγός. Ναι, καταρχήν να σου πω ότι δεν είναι μία, είναι δύο οι πινακίδες παραπλεύρως. Έχει μία δεξιά και μία αριστερά, ούτως ώστε να γίνεται αντιληπτό. Από εκεί και πέρα, συμφωνώ στο ότι οι επισκέπτες οδηγοί στην πόλη μας ίσως και να μην το γνωρίζουν και σαφώς θα έπρεπε να ληφθούν καλύτερα μέτρα. Υπάρχουν όμως ξανθιώτες μη μόνιμοι κάτοικοι της παλιάς πόλης οι οποίοι το κάνουν αφενός. Γι' αυτό και οι μόνιμοι κάτοικοι προτείνουν και αυτή τη λύση. Να μπει την ακίδα στη μέση και να λύσει μια και καλή αυτό το ζήτημα. Και πρέπει να αντιμετωπιστεί το συγκεκριμένο ζήτημα. Μαλαματένια, το κρατούμε. Παρακολουθούμε και το δικό σου ρεπορτάζ για να δούμε την επίλυσή του και την όποια νέα απόφαση υπάρχει. Γιατί υποθέτω, δεν ξέρω βέβαια, το θέτω περισσότερο υπό τη μορφή ενός ερωτήματος παρά ως παρατηρήσεως, θα ξανάρθει το συγκεκριμένο θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε με τη μορφή τακτικού θέματος, είτε με τη μορφή θέματος προς συζήτηση εκτός ημερησίας διατάξεως. Θεωρώ πως θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί είναι ένα θέμα που ταλανίζει πάρα πολύ τους κατοίκους της παλιάς πόλης και κάνω και ίσως και μία πρόβλεψη, ίσως να έρθει και με αφορμή όλα όσα θα εξελιχθούν στις γιορτές παλιάς πόλης που είναι σε λίγο καιρό, οπότε σίγουρα θα έχουμε μόνιμους κατοίκους εκεί πέρα, γιατί οι οποίοι ούτως ή άλλως διαμαρτύρονται τέλος πάντων κάποιες φορές και για το προχωρημένο της ώρας το οποίο συνεχίζουν οι εκδηλώσεις. Οπότε σίγουρα θα είναι ένα από τα θέματα που θα συζητηθεί το συγκεκριμένο. Απλά το θέμα, Γιάννη, είναι ποιος θα δώσει τελικά λύση. Δηλαδή, θα είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, ας πούμε, που θα πάρει μία απόφαση να τοποθετηθεί τέλος πάντων μία πινακίδα στη μέση ή να γίνει διαφορετικά, αλλά κατανοητό
το ότι δεν μπορούν να μπαίνουν οχήματα πέρα από αυτά των μόνιμων κατοίκων ή θα είναι η τροχέα αυτή που θα δώσει τελικά την οριστική λύση. Αυτό δεν το ξέρουμε. Πάντως είναι σίγουρο ότι θα συζητηθεί το θέμα, γιατί όπως είπα και πριν, έρχονται πρώτο ο Θεός και οι γιορτές Παλιάς Πόλης, όπου σίγουρα θα συζητηθεί η περιοχή στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σίγουρα θα τεθεί ως θέμα. Αναμφίβολα και πολύ ορθός ο διαχωρισμός που κάνεις για το αν θα είναι τελικό στο Δημοτικό Συμβούλιο ή η τροχέα που θα δώσει λύσεις ή και οι δύο μαζί. Βάζω και αυτό το, βάζω και αυτήν ενδεχομένως στην προοπτική στη συζήτηση. Ναι. Σε κάθε περίπτωση θα το δούμε και θα το καταγράψουμε. Πάμε όμως να δούμε τις εξελίξεις και σε ένα άλλο θέμα. Έχουμε την λειτουργία του κοινωνικού καταναλωτικού συνεταιρισμού μαζί στην Ξάνθη. Μία λειτουργία μαλαματένια όμως, η οποία σύμφωνα με το ρεπορτάζ της εφημερίδος γίνεται με τεμποδίων. Έτσι ακριβώς. Το κοινωνικό παντοπολείο του κοινωνικού καταναλωτικού συνεταιρισμού μαζί λειτουργεί πλέον κανονικά. Με ολοένα μάλιστα και περισσότερα να είναι τα προϊόντα που τοποθετούν στα ράφια. Αλλά δυστυχώς, Γιάννη, δεν υπάρχει η αναμενόμενη συμμετοχή του κόσμου. Όπως εξήγησε στην εφημερίδα Θράκη και στη thraki.com.gr ο πρόεδρος του κοινωνικού καταναλωτικού συνεταιρισμού, ο κύριος Παναγιώτης Φιλιππίδης. Ο κύριος Φιλιππίδης σημειώνει ότι είναι 40 άτομα αυτά που συμμετέχουν περιοδικά και μία ομάδα των 20 ατόμων από αυτούς είναι συνεπείς. Αυτοί που τρέχουν πραγματικά είναι όλοι και όλοι 10. Το Παντοπολείο, Γιάννη, λειτουργεί εδώ και 3 μήνες. Όλοι όμως δεν έχουν φτάσει. Ναι, λειτουργεί. Είναι σχετικά νωρίς, βέβαια, για τη λειτουργία του. Ήταν να ξεκινήσει ένα χρόνο πριν, αλλά συνεχώς, όπως είπες και εσύ, έβρισκε εμπόδια. Δεν έχουν καταφέρει όμως να φτάσουν στο σημείο που θέλουν, να καλύπτουν δηλαδή τα έξοδά τους. Οι άνθρωποι αυτό θέλουν. Αξίζει εδώ να σημειώσουμε ότι έχουν δώσει και 1000 κουπόνια των 5 ευρώ τα οποία έχουν μοιράσει, προκειμένου να εξαργυρώνονται στον συνεταιρισμό μαζί, με σκοπό να το γνωρίσει καλύτερα ο κόσμος, ακόμη και να συνεταιριστεί μαζί τους, προκειμένου έτσι να γίνει ακόμα καλύτερο το πρώτο βήμα και η πρώτη επαφή. Κλείνοντας, ο ίδιος σημείωσε ότι παρόλα τα εμπόδια που συνάντησαν, τα κατάφεραν και άνοιξαν. Και πιστεύουν ότι θα πάνε καλύτερα τα πράγματα, αλλά όπως χαρακτηριστικά σημείωσε, έχετε δρόμο, αλλά θέλει και χέρια. Αυτή ήταν η φράση με την οποία έκλεισε. Πραγματικά είναι ένα εγχείρημα πάρα πολύ καλό. Είναι στα πρώτα του βήματα, αλλά το εγχείρημα αυτό για να πετύχει θέλει πραγματικά χέρια και κόσμο, Γιάννη. Μαλαματένια είναι αμφίβολα κάθε αρχή και δύσκολη και σίγουρα ο πρόεδρος πρέπει να βλέπει την προοπτική. Οφείλω όμως να το ρωτήσω στο πλαίσιο του ρεπορτάζ, αν τελικώς προκύπτει προοπτική ενδιαφέροντος και από τον κόσμο. Okay, τα πρώτα βήματα είναι κάπως ασταθή, ίσως αρκετός κόσμος δεν το γνωρίζει. Προοπτική ο κόσμος να το μάθει καλύτερα και να συστρατευτεί, έχεις καταγράψει εσύ. Το γεγονός ότι ολοένα και μεγαλώνει η γκάμα των προϊόντων στα ράφια σημαίνει πολλά. Καταρχήν, σημαίνει ότι η τοπική παραγωγή είναι μαζί τους. Αφενός. Τώρα από εκεί και πέρα και ο ίδιος μου επεσήμανε περισσότερο στο off the record ότι και οι ίδιοι δεν έχουν αυτό το άνοιγμα που θα ήθελαν να έχουν. Όπως επίσης μου είπε ότι το καλοκαίρι, ας πούμε, η περίοδος στη θερινή είναι μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδος. Θα περιμένουν να δουν πώς θα πάνε τα πράγματα το Σεπτέμβριο. Σίγουρα υπάρχει αισιοδοξία σε αυτά τα 40 άτομα και με δεδομένο ότι έχει γίνει και αυτή η προωθητική, αν το θέλεις, κίνηση με την εξαργύρωση των κουπονιών εκεί στο συνεταιρισμό, να πάει ο κόσμος να γνωριστεί, να γνωρίσει τα προϊόντα που πολλούνται και δίνονται σε αρκετά χαμηλή σε σχέση, ας πούμε, με όλα τα υπόλοιπα. Ναι, υπάρχει, γι' αυτό είναι και αισιόδοξη. Βέβαια, ακόμα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, αυτή τη συλλογικότητα δεν την έχω δει. Δηλαδή, δεν έχω δει τον κόσμο να ενδιαφέρεται. Αλλά αυτό το δικαιολογεί και ο ίδιος, θέτοντας ότι είναι δύσκολα τα πράγματα έτσι κι αλλιώς στην καθημερινότητα, οπότε είναι λίγο δύσκολο να κάτσει και ο οποιοσδήποτε συμπολίτης μας να ασχοληθεί με τον κοινωνικό συνεταιρισμό ή και να συνεταιριστεί, Γιάννη. Είναι και αυτό.
Σωστά, και αναμφίβολα είναι ένας παράγων ο οποίος είναι εν δυνάμει μεταβλητός. Σε κάθε περίπτωση, Μαλαματένια, καταγράφουμε τις εξελίξεις για την ώρα και για την αναλυτικότατη ενημέρωση. Σε ευχαριστούμε θερμά. Τρεις ώρες μετά την εκδήλωσή της, η πυρκαγιά που ξέσπασε στην ευρύτερη περιοχή της Κίρκης του Δήμου Αλεξανδρούπολης κατασβέστηκε πλήρως. Η επέμβαση της πυροσβεστικής υπηρεσίας απέτρεψε τα χειρότερα. Οι φλόγες κατέκαψαν τελικώς 20 στρέμματα δάσους, χωρίς ωστόσο να κινδυνεύσουν ανθρώπινες ζωές και περιουσίες, αλλά ούτε και ζωικό κεφάλαιο. 9 οχήματα, 29 πυροσβέστες και 24 άτομα πεζοπόρο τμήμα της πυροσβεστικής υπηρεσίας έσπευσαν μεταξύ άλλων στη μάχη της πυρκαγιάς που ξέσπασε το πρωί του Σαββάτου, 8 Ιουλίου, στην περιοχή των μεταλλείων της Κίρκης του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Το σήμα της πλήρους κατάσβεσης δόθηκε περίπου 24 ώρες μετά, αφού η προαναφερθήσα πυροσβεστική δύναμη κινήθηκε ταχύτατα και παρά το δύσβατο της έκτασης όπου εκδηλώθηκε η φωτιά, την καταπολέμησε πλήρως με τη συνδρομή 2 πεντζετέλ που προέβησαν σε 4 ρήψεις νερού. Περί τις 12:35 το μεσημέρι χθες, η υπηρεσία μας ειδοποιήθηκε για πυρκαγιά στα μεταλλεία της Κίρκης σε πλατφόρμα με άχυρα. Αμέσως έγινε κινητοποίηση και μεταβήκαμε εκεί με συνολικά 9 οχήματα, 29 πυροσβέστες και 24 άτομα πεζοπόρο τμήμα. Στη συνέχεια ζητήθηκε βοήθεια από εναέρια μέσα και μας έστειλαν 2 πεζετέλ, τα οποία κάναν συνολικά 4 ρήψεις. Η πυρκαγιά στις 9:20 το βράδυ τέθηκε υπό έλεγχο και στις 11:30 ώρα σήμερα το πρωί δόθηκε πλήρη κατάσβεση. Στην κατάσβεση συμμετείχαν εθελοντικές ομάδες, η ΕΛΑΣ, ο στρατός, κλιμάκιο της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας και του Δήμου Αλεξανδρούπολης, όπως επίσης παρευρέθησαν και άτομα του Δασαρχείου Αλεξανδρούπολης. Τόσο οι κάτοικοι της περιοχής όσο και ο αντιπεριφερειάρχης Εύρου, μιλώντας στη Δέλτα Τηλεόραση, εξήραν την ταχύτατη κινητοποίηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας, επισημένοντας πως ήταν ο καταλυτικός παράγοντας που οδήγησε στην άμεση αντιμετώπιση της πυρκαγιάς, τα αίτια της οποίας διερευνώνται από το αρμόδιο τμήμα της υπηρεσίας. Ο ιδιοκτήτης της πλατφόρμας μόλις αντιλήφθηκε ότι για κάποιο λόγο οι μπάλες του άχυρου έχουν πάρει φωτιά, ειδοποίησε την πυροσβεστική και για τα αίτια της πυρκαγιάς αυτή τη στιγμή διενεργείται ακόμη προανάκριση από το αρμόδιο τμήμα της υπηρεσίας μας. Ο λόγος που ζητήθηκαν τα εναέρια μέσα ήταν γιατί η τοποθεσία ήταν εξαιρετικά δύσβατη και μπορούσαν να επιχειρήσουν μόνο εναέρια συν οι ομάδες πεζοπόρου. Η επιπυραγός της πυροσβεστικής υπηρεσίας Αλεξανδρούπολης επανέλαβε τα γνωστά αλλά συχνά παραλυπόμενα μέτρα και κανόνες ασφαλείας για αγρότες, επαγγελματίες, περίοικους και διερχόμενους, ώστε να αποφευχθούν περιπτώσεις πυρκαγιάς από αμέλεια που πολλάκι στο παρελθόν έχουν οδηγήσει σε μεγάλες εκτάσεως καταστροφές. Σαν πυροσβεστική υπηρεσία Αλεξανδρούπολης θα θέλαμε να συστήσουμε κυρίως σε όσους συμπολίτες μας ασχολούνται με αγροτικές εργασίες και χρησιμοποιούν αγροτικά μηχανήματα να τηρούν όλους τους κανόνες ασφαλείας, όπως για παράδειγμα η τοποθέτηση σπινθυροσυλλέκτη στις εξατμίσεις των διαφόρων εργαλείων που χρησιμοποιούν και μηχανημάτων, και να τηρούν όλα τα απαραίτητα μέτρα ακόμη και κατά τη μεταφορά τους των προϊόντων ή οποιονδήποτε άλλων εργασιών εκτελούν. Την ενίσχυση του τμήματος επειγόντων περιστατικών του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Εύρου προανήγγειλε ο διοικητής Δημήτρης Αδαμίδης. Οι προσλήψεις εντάσσονται στο σχέδιο αυτόνομης λειτουργίας του τμήματος που έχει ήδη δρομολογηθεί με στόχο φυσικά την αποσυμφόρηση της μονάδος υγείας. Με σταθερά βήματα προχωράει η αυτονόμηση του Τμήματος Επειγόντων Περιστατικών στο Γενικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Εύρου στην Αλεξανδρούπολη. Στο πλαίσιο αυτό, προβλέπεται αύξηση των οργανικών θέσεων ιατρών από 3 σε 7. Στο τμήμα βρίσκεται διορισμένος ένας γιατρός, κάτι που σημαίνει ότι θα προσληφθούν άλλοι 6, σύμφωνα με τα λεγόμενα του διοικητή. Ενημερωθήκαμε από το Υπουργείο ότι στα πλαίσια του προγράμματος για αυτονόμηση των Τμήματων Επειγόντων Περιστατικών των περισσότερων νοσοκομείων της χώρας αυξάνονται οι οργανικές θέσεις
από 3 που πρόβλεπε ο οργανισμός του νοσοκομείου μας σε 7. Αυτή τη στιγμή διορισμένος στα ΤΕΠ, με διορισμό ΤΕΠ, είναι ένας γιατρός. Άρα θα πάρουμε άλλους 6 και ζητήθηκε από τον Υπουργό, ήδη το απαντήσαμε χθες, και να μένετε από εβδομάδα να έρθει η επίσημη έγκριση για να βγάλουμε την πρόσκληση υποβολής υποψηφιοτήτων. 6 νέες θέσεις γιατρών για το Τμήμα Επειγόντων Περιστατικών. Η αυτονόμηση του Τμήματος των Επειγόντων Περιστατικών συντελεί προς την κατεύθυνση αποσυμφόρησης του νοσοκομείου αλλά και της αποφυγής ταλαιπωρίας και κινδύνου των ασθενών. Οι ειδικότητες των γιατρών που θα προσληφθούν είναι ένας αναισθησιολόγος, ένας χειρουργός, 2 παθολόγοι, ένας καρδιολόγος και ακόμη ένας καρδιολόγος, που εφόσον δεν βρεθεί, η θέση θα καλυφθεί από παθολόγο. Πρόκειται για πολύ σημαντικές προσθήκες, οι οποίες θα καταστήσουν το Τμήμα Επειγόντων Περιστατικών πλήρως αυτόνομο, επεσήμανε ο Δημήτρης Αδαμίδης. Αποφασίσαμε ότι αυτές θα είναι των εξής ειδικοτήτων. Θα είναι ένας αναισθησιολόγος, ένας χειρουργός, 2 παθολόγοι, ένας καρδιολόγος και μία θέση κατά προτίμηση καρδιολόγος και επί ελλείψεως ενδιαφέροντος παθολόγος. Με αυτές τις προσλήψεις το Τμήμα Επειγόντων Περιστατικών θα γίνει πλήρως αυτόνομο τμήμα. Θυμίζω ότι ήδη με αποφάσεις της διοίκησης αυτή τη στιγμή υπηρετούν 3 γιατροί στο Τμήμα Επειγόντων Περιστατικών που τους μετακινήσαμε από άλλα τμήματα του νοσοκομείου. Και επίκειται με το νέο σχέδιο οργανισμών να δημιουργηθεί τομέας επειγόντων που θα περιλαμβάνει το Τμήμα Επειγόντων Περιστατικών και τις εντατικές μονάδες νοσηλείας, και το Κεντρικό Συμβούλιο Υγείας προχωράει στη θέσπιση κανόνων για την ειδικότητα επειγοντολογίας. Μια ειδικότητα η οποία δεν υπήρχε στη χώρα μας και θα καθιερωθεί για πρώτη φορά. Και μάλιστα το Ιατρική Σχολή του Δημοκρίτου Πανεπιστήμιου Θράκης πήρε απόφαση και έβαλε και υπεύθυνο εκπαίδευσης της εξειδίκευσης επειγοντολογίας το διευθυντή και καθηγητή, τον κύριο Πνευματικό, το διευθυντή της ΜΕΘ. Στο βόρειο κομμάτι του νομού Εύρου θα εστιάσουμε ευθύς αμέσως, κυρίες και κύριοι. Τηλεφωνικά μαζί μας ο Περιφερειακός Σύμβουλος Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ο κύριος Κώστας Βενετίδης. Κύριε Βενετίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Σκέβα, τι κάνετε? Σας ευχαριστώ θερμά, είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σας ακούω και που είστε κοντά μας για να μιλήσουμε για προβλήματα αλλά και για έργα που βρίσκονται σε εξέλιξη, όμως και για έργα που έχουν ολοκληρωθεί. Θα ξεκινήσω από τα δεδομένα και τον απόϊχο ουσιαστικά, όσα άφησε πίσω της η χαλαζόπτωση που είχαμε πρόσφατα στην ευρύτερη περιοχή του Δήμου Ορεστιάδος και τις επιπτώσεις που κατεγράφησαν, κύριε Βενετίδη, τόσο στις καλλιέργειες όσο και στο οδικό δίκτυο. Κοιτάξτε, πραγματικά μετά από 20 μέρες είχαμε μια πάρα πολύ έντονη χαλαζόπτωση, περίεργη για την εποχή. Το βιώσαμε και πριν 20 μέρες περίπου ή πριν ένα μήνα πάλι μιλήσαμε μαζί στην περιοχή του Θουρίου, του Χειμωνίου και μια Λουρίδα, και τώρα έχουμε ακριβώς το ίδιο φαινόμενο, λίγο μικρότερο σε έκταση βέβαια, αλλά σε ένταση μεγαλύτερο, στην περιοχή χωριών του Τριγώνου, όπου ένα ακραίο φαινόμενο μετά από έναν καύσωνα δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα σε καλλιέργειες, στα χωριά του Σπηλαίου, για όσους γνωρίζουν, των Κομάρων, του Πενταλόφου, της Ελιάς, του Άρζου, μια λωρίδα που δημιούργησε αυτά τα έντονα φαινόμενα και δημιούργησε πολλά προβλήματα. Αμέσως εμείς επικοινωνήσαμε με τον προϊστάμενο του ΕΛΓΑ, του νομού Εύρω, τον κύριο Πανάγο, και την επόμενη μέρα ήρθαν και άρχισαν και είδαν την κατάσταση. Και από Δευτέρα, από αύριο, θα αρχίσουν οι αγρότες να καταγράφουν τις ζημιές τους, να κάνουν δηλώσεις για να μπορούν να απαλύνουν όσο μπορούν την απώλεια του εισοδήματος που ενδεχομένως θα έχουν και θα είναι μεγάλη από αυτή την καταστροφή. Συνομιλήσαμε μετά την χαλαζόπτωση και καταγράψαμε την άποψη του προϊσταμένου του ΕΛΓΑ, κύριε Βενετίδη. Εν προκειμένου, ο κύριος Πανάγος μας είπε ότι μέχρι τις 19 θα γίνουν οι δηλώσεις ζημίας για τις καλλιέργειες. Καλλιέργειες οι οποίες, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, καταγράφηκαν κυρίως στα βαμβάκια αλλά και στα σιτάρια. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η δική σας εικόνα και εκτίμηση. Ακριβώς αυτό είναι. Τα βαμβάκια έχουν κατά κύριο λόγο μεγάλες καταστροφές και στα σιτηρά, τα οποία φέτος ήταν πάρα πολύ καλή ποιότητα, αλλά ακριβώς πέτυχε στην περίοδο όπου, στο μέσο της περίοδου όπου ξεκίνησαν ο αλωνισμός τους.
και άλλες καλλιέργειες και σε άλλες καλλιέργειες, σε τέφτα όσοι είχαν, να φανταστείτε, ήταν τόσο το μέγεθος και η καταστροφή από το χαλάζι, που μέχρι και τζάμια αυτοκινήτων και σε φωτοβολταϊκά σε κάποια σημεία που υπήρχαν σε εκείνη την περιοχή σπάσανε τα τζάμια. Καταλαβαίνετε τι ακριβώς, με τι μέγεθος και τι με ένταση ήταν σε αυτό το φαινόμενο. Και σας μιλάω για τα σιτηρά όπου για φέτος, μετά από εκτιμήσεις πολλών γεωπόνων, είναι άριστα και είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Το κρατώ, κύριε Βενετίδη, το κρατώ και σε κάθε περίπτωση ελπίζουμε, η διαδικασία κινήθηκε γρήγορα τον ΕΛΓΑ, οφείλουμε να το πούμε αυτό, και ελπίζουμε και οι αποζημιώσεις να δοθούν και ανακαλύψουν στο σύνολό τους τους παραγωγούς. Είπα όμως προηγουμένως ότι δεν θα μιλήσουμε μόνο για προβλήματα, θα μιλήσουμε και για έργα. Πρέπει να πω ότι παρακολουθώντας και την δική σας δραστηριότητα, μεταξύ άλλων, φυσικά το λέω εντελώς καλοπροαίρετα, όχι με την έννοια της παρακολούθησης, αλλά της καταγραφής των γεγονότων, κύριε Βενετίδη, αναρτήσατε μερικές φωτογραφίες, οι οποίες είναι από το κομμάτι των αντιπλημμυρικών έργων που ολοκληρώθηκαν και την παράδοση της γέφυρας που είχαμε στην περιοχή των Δικαίων. Ένα έργο ουσίας, κύριε Βενετίδη, θα έρθει να δώσει λύσεις. Κύριε Σκέβα, αν μου επιτρέψετε για ένα δευτερόλεπτο λίγο να συνεχίσω λίγο με το αγροτικό θέμα. Παρακαλώ, έλατε. Θέλω να πω κάτι εξής και να προκαλέσω λίγο την παρακολούθηση από την πλευρά των αγροτών. Τα σιτηρά φέτος, τα σιτάρια μιλάμε, είναι πολύ καλής ποιότητας. Ήδη σχεδόν τελείωσε ο δανεισμός. Δυστυχώς για άλλη μια χρονιά δεν έχει ολοκληρωθεί η θέση από την πλευρά των εμπόρων, από την πλευρά των ενώσεων, η τιμή του σιταριού. Γίνεται ένα παιχνίδι το οποίο το ζούμε κάθε χρόνο. Θέλω να τονίσω και θέλω να επιστήσω την προσοχή. Για να μην έχουμε καραβιές ανέργων, καραβάνια που φεύγουν από την περιοχή μας, από την περιοχή του Εύρου, η οποία πλήττεται γενικά από ανεργία, και ο αγροτικός κόσμος, η αγροτιά γενικά είναι ένα κομμάτι το οποίο συγκρατεί πληθυσμούς. Θέλω να πω και θέλω να επιστήσω στην προσοχή τους να είναι οργανωμένοι και να διεκδικήσουν ειδικά για φέτος τις καλύτερες τιμές όπου μπορούν να πάρουν. Οι τιμές οι περσινές των σιτηρών ήταν πάρα πολύ χαμηλές, αλλά υπήρχαν προβλήματα. Φέτος τα σιτηρά είναι σε πολύ καλή κατάσταση και είναι αδιανόητο και ντροπή η τιμή τους να είναι όπως πέρσι που κοιμάθηκε στα 18 με 19 λεπτά. Θα πω μια τιμή ενδεικτική και μπορεί να φανώ και λίγο υπερβολικός. Θα είμαστε ευχαριστημένοι, θα είναι ευχαριστημένοι οι αγρότες αν η τιμή των σιτηρών φέτος τουλάχιστον να φτάσουν 25 λεπτά. Και αυτό έτσι προς ενημέρωση του κόσμου για να γνωρίζει ακριβώς τι γίνεται. Το κρατώ, κύριε Βενετίδη, το κρατώ. Πάμε να δούμε μαζί και το ζήτημα των έργων. Τις σχετικές φωτογραφίες τις βλέπουμε ήδη αυτή τη στιγμή. Το ερώτημα είναι απλό, θα το μεταφέρω εκ νέου και για τους ανθρώπους που μας βλέπουν και μας ακούν. Αν είναι ένα έργο το οποίο θα έρθει να δώσει ανάσες και λύσεις, κύριε Βενετίδη, σε ένα έργο στο οποίο έχουμε γίνει θεατές ούκο λίγες φορές. Όσον αφορά για τα έργα που είπατε προηγουμένως. Πραγματικά, μετά τις καταστροφές της περίοδου του 2014 και του 2015 που είχαμε, είχαμε σχεδιάσει να υπουλώσουμε όλα τα κυρίως αναχώματα όπου έγιναν, μαζί με μια σειρά από έργα αντιπλημμυρικά όπου δημιουργούνταν τα μεγάλα προβλήματα. Ένα από αυτά είναι και στην περιοχή των Δικαίων, όπου είναι ένα σύνθετο αντιπλημμυρικό έργο, το οποίο ξεβρώμισε, θα έλεγα, το χωριό από έναν βούρκο που ήταν πλησίον του χωριού, με την κατασκευή ενός σύνθετου αντιπλημμυρικού που περιέχει μία γέφυρα, μια λιθορυπή και πόρτες οι οποίες θα ανοιγοκλίνουν σε κάθε περίπτωση. Είτε έχουμε πλημμύρα από την περιοχή του Εύρου, είτε έχουμε εσωτερικές πλημμύρες από το χρόνο για να μπορούν να εκτονώνονται τα νερά. Με αυτόν τον τρόπο δώσαμε μια οριστική λύση όσον αφορά τις πλημμύρες σε εκείνη την περιοχή. Είναι σημαντικό έργο. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος από αυτό. Ήταν ένα ζήτημα και των κατοίκων. Ήταν η περίοδος όπου ήμουν και αντιπεριφερειάρχης υποδομών και το είχα εισηγηθεί στον κύριο Παυλίδη. Ο Γιώργος Παυλίδης, ο έμνηστος, αμέσως κατάλαβε, γιατί ξέρετε, η ευαισθησία του ιδιαίτερα για τον νομό Εύρου και ιδιαίτερα για τον Βόρειο Εύρου ήταν πάρα πολύ μεγάλη, και αμέσως έδωσε εντολή στις τεχνικές υπηρεσίες να κατασκευαστεί αυτό το έργο. Ένα έργο το οποίο ελπίζουμε πραγματικά. Ελάτε, κύριε Βενετίδη. Να τονίσω ακόμη λίγο. Είναι ένα από τα τρία συμπληρωματικά για την περιοχή του Βορείου Εύρου. Θα επισημάνω, γιατί είναι ένα μεγάλο θέμα η αντιπλημμυρική προστασία. Θέλω να πω ότι από το Διδημότυχο και κάτω, ήδη η αντιπλημμυρική προστασία πλησιάζει στο πρόγραμμα διαχείρισης του ποταμού Εύρου, όπως ακριβώς εκπονήθηκε από το Υπουργείο Υποδομών. Αυτό που απομένει τώρα να δούμε είναι
στο βόρειο τμήμα, όπου θα πρέπει να κατασκευαστούν κάποια θηροφράγματα για να μπορούμε να εκτονώνουμε τα νερά εκεί που θέλουμε εμείς. Βέβαια αυτό το είχα θέσει και στο Περιφερειακό Συμβούλιο όταν ψηφίσαμε τη μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων αυτής της μελέτης, ότι θα πρέπει να καθίσουμε σε ένα τραπέζι όλα τα παρέμβρια χωριά, οι δήμοι, οι οργανισμοί εγγύων βελτιώσεων και να αποφασίσουμε όλοι μαζί πού θα γίνεται αυτή η εκτόνωση. Θέλω να πω, και τελειώνοντας, αν δεν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, ότι μαζί με το έργο των δικαίων, ήδη σε περίπου 10 μέρες από ό,τι μου είπαν οι μηχανικοί των τεχνικών υπηρεσιών του νομού Εύρου, θα ξεκινήσει και ένα εσωτερικό ανάχωμα στο χωριό Ορμένιο, όπου ήταν ένα άτοιμο των κατοίκων, γιατί όπως ξέρετε είναι ένα μαρτυρικό χωριό από τις πλημμύρες. Θυμάστε το 12 είχε πλημμυρίσει εν μέσω Παγετό. Εμείς αμέσως σε αυτό ήδη περιψώσαμε, κάναμε 1,5 χιλιόμετρο ανάχωμα κεντρικό, αλλά και τους υποσχεθήκαμε ότι τους φτιάξουμε και ένα εσωτερικό ανάχωμα για να μην έχουν το φόβο. Καθώς επίσης και σε μια ευαίσθητη περιοχή, την περιοχή του κάμπου της Βίσας, επειδή εκεί είναι ένα κέριο σημείο από την Πράσινη Πόρτα, κάναμε μια υπερύψωση περίπου 4-5 χιλιόμετρα για να μην, έχουμε τα γνωστά προβλήματα κάθε χρόνο, κινδυνεύοντας και με την έννοια ότι θα εκκαινωθεί κάποιο χωριό. Καταλαβαίνετε, είναι μια μεγάλη περιοχή και ενδεχομένως να δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Να κλείσουμε παρακαλώ και να συνοψίσουμε την κουβέντα μας, κύριε Βενετίδη, με ένα τελευταίο σχόλιο το οποίο έχει να κάνει με το ζήτημα της κυκλοφορίας στον δρόμο που συνδέει Ελιά και Κόμαρα σε έναν πολύπαθο κάθετο άξονα. Βέβαια, ξέρω ότι κάθε φορά που οι άνθρωποι που μας βλέπουν και μας ακούνε να μιλούμε για τον κάθετο άξονα, ακόμη και όταν παίξαμε την εξαγγελία του Υπουργού για τελική παράδοση στο σύνολό του μέχρι το τέλος του 2018, είναι δύσπιστη. Με όλα τα αυτά, πλέον μιλούμε για ένα δρόμο ο οποίος κυκλοφορείται κανονικά. Λοιπόν, ο δρόμος, θα ξεκινήσω πρώτο. Ήδη δόθηκε ο δρόμος Κόμαρα Έλα, είναι ένα επαρχιακό τμήμα του δρόμου. Αργήσαμε κατά ένα χρόνο, βέβαια ήταν μέσα στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Απλά η περιφερειακή ενότητα απλά είχε μόνο την επίβλεψη. Άργησε κατά ένα χρόνο, βέβαια η ταλαιπωρία των κατοίκων τέλειωσε. Ήδη παραδόθηκε στην κυκλοφορία, έλυσε ένα πρόβλημα. Αλλά θα τονίσω σε αυτό που είπατε για τον περιβόητο κάθετο άξονα. Φωνάζουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ήδη. Εγώ να σας πω κάτι, δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, γιατί η Εγνατία ΑΕ συμμετείχα σε 2 συσκέψεις μαζί τους και μας υποσχέθηκαν ότι τέλος Αυγούστου θα είναι έτοιμο τουλάχιστον το κομμάτι διδημότυχο Μάντρα διδημότυχο. Για τα περιβόητα στη θέα μας έκανε διάφορες πληροφορίες, η τρανοσία ήθελε να μετακινήσει μια γραμμή, μας είπαν και τέλος Αυγούστου. Ήδη φτάσαμε μέσα Ιουλίου και δεν βλέπω να κινείται τίποτα. Σε επικοινωνία που είχαμε τελευταία μαζί, το είπαν Σεπτέμβριο, σας είπα ότι έχει γίνει το γεφύρι της Άρτας και πραγματικά επαναλαμβάνω και το τονίζω ότι για μας, για τους ευρύτες, η Εγνατία είναι αυτός ο κάθετος άξονας και θα πρέπει να μας συμπεριφέρονται λίγο καλύτερα. Για να μην φτάσουμε σε σημεία για πιο δυναμικότερες κινητοποίησεις, δηλαδή έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Όσον αφορά για το άλλο κομμάτι Μάνδρα Αρβάνιο, όπως ξέρετε πολύ καλά, τα χρήματα είναι από το επιχειρησιακό πρόγραμμα της περιφέρειας, της τάξης των 30 περίπου εκατομμυρίων, που θα μπορούσαμε να τα βάλουμε σε επαρχιακό δίκτυο, να φτιάξουμε τους δρόμους μας που είναι σε άθλια κατάσταση. Εν τούτης, τα βάζουμε σε έναν δρόμο που είχε υποχρέωση το κράτος στο κεντρικό να μας το κατασκευάσει και ακόμη φτάσαμε στο 2018 και λένε ότι θα τελειώσει, όχι όπως ακριβώς θέλουμε, αλλά όπως αυτά που άκουσα, δεν θα είμαι καθόλου ευχαριστημένος από αυτά που άκουσα από την Εγνατία για το πώς θα γίνει αυτός ο δρόμος. Αναμένουμε, εδώ είμαστε, να το κυνηγήσουμε το θέμα όλοι μαζί, τοπική κοινωνία, φορείς, δήμαρχοι, μέσα μαζικής ενημέρωσης, για να δούμε τι ακριβώς θα γίνει με αυτό το ζήτημα το οποίο χρόνια μας απασχολεί. Υπενθυμίζω απλώς και κλείνω με αυτό, κύριε Βενετίδη, την μία φράση που θυμάμαι από το πρόσφατο ειδικό περιφερειακό συμβούλιο για τα διόδια από τον κύριο Μαρκόπουλο, με αποδέκτες τόσο την Εγνατία όσο και το κράτος, ότι θα πρέπει πρώτα, πριν προχωρήσουμε σε νέα έργα, όπως στους νέους σταθμούς διοδίων, να δούμε τι γίνεται με τις δεσμεύσεις που έχουν αμφότεροι αναλάβει. Κλείνω με αυτό τα συμπεράσματα στους ανθρώπους που μας βλέπουν και μας ακούν. Για την ώρα, κύριε Βενετίδη, σας ευχαριστώ θερμά. Και να πω κάτι για τελευταία τα διόδια. Συμπληρώστε και να συνοψίσουμε με αυτό. Λοιπόν, τελειώνοντας, η γνώμη μου είναι, το έχω τονίσει πολλές φορές και στο Περιφερειακό Συμβούλιο και στα μέσα ενημέρωσης. Δεν θα μπει κανένα διόδιο στην περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έως ότου δεν ολοκληρώσουν όλα τα έργα. Από εκεί πέρα όλα τα άλλα είναι λόγια του αέρα.
Νομίζω θα σας φανεί εξαιρετικά ενδιαφέρον το θέμα που έχουμε στο επόμενο μέρος του δελτίου με τον Τάσο τον Μαρκουλίδη. Έχουμε πληροφορίες ότι τρέχει ο διαγωνισμός την Τρίτη για τα διόδια στην περιοχή της Καβάλας. Μείνετε μαζί μας να το ακούσετε, κύριε Βενετίδη. Για την ώρα σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, κύριε Στέ. Ανησυχία επικρατεί, κυρίες και κύριοι, στις τάξεις του Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρίες Εύρου μετά την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που δείχνει να οδηγεί στην οριστική μεταβίβαση των κτηριακών υποδομών του παλιού νοσοκομείου επί της Οδού Δήμητρας στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Τα γραφεία του Συλλόγου στεγάζονται εκεί, συνεπώς τα μέλη αγωνιούν πως θα αναγκαστούν να μετεγκατασταθούν. Για το θέμα έχουν ήδη ξεκινήσει σειρά συναντήσεων παρακολουθώντας τις εξελίξεις. Ο Δήμαρχος μας καθησύχασε. Για την ώρα παραμένουμε εδώ, ωστόσο τηρούμε στάση αναμονής. Αυτό μεταξύ άλλων δήλωσε ο πρόεδρος του Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρίες Εύρου στον απόϊχο της συνάντησής του με τον Βαγγέλη Λαμπάκη και τον διοικητή του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Εύρου Δημήτρη Αδαμίδη. Η συνάντηση πυροδοτήθηκε από το γεγονός πως με την απόφαση 1489 του 4ου τμήματος του Συμβουλίου της Επικρατείας άνοιξε ο δρόμος και αναμένονται οι τελικές υπογραφές για τη μεταβίβαση των κτηριακών υποδομών του παλιού νοσοκομείου Αλεξανδρούπολης επί της Οδού Δήμητρας στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Μια απόφαση που μεταξύ άλλων ανοίγει μείζον ζήτημα στέγασης για τον Ομαρχιακό Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρίες Εύρου. Εντός εβδομάδος μπαίνουν τελευταίες υπογραφές και οριστικοποιείται πλέον η μεταβίβαση των κτηριακών εγκαταστάσεων του παλιού νοσοκομείου στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Έτσι αμέσως τίθεται θέμα στέγης του Συλλόγου, του Ομαρχιακού Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρία Νομού Εύρου. Για αυτό το θέμα λοιπόν συναντηθήκαμε στο Δημαρχείο της Αλεξανδρούπολης, στο γραφείο του Δημάρχου του Βαγγέλη του Λαμπάκη, μαζί και ο διοικητής του νοσοκομείου, ο Δημήτρης Αδαμίδης, και συζητήσαμε λοιπόν για την στέγη του Συλλόγου. Δεν βγήκε κάποιο αποτέλεσμα, αλλά με καθησύχασε πάρα πολύ ο Βαγγέλης ο Λαμπάκης, ότι εφόσον το διεκδικεί η τοπική αυτοδιοίκηση και περάσει λοιπόν στα χέρια της τοπικής αυτοδιοίκησης του Δήμου Αλεξανδρούπολης, υπάρχουν πολλές πιθανότητες να παραμείνουμε εδώ. Έτσι προς το παρόν θα παραμείνουμε, έως ότου να δούμε τι εξέλιξη θα έχει όλη αυτή η υπόθεση με τα χαρτιά, με τις υπογραφές, με το Υπουργείο, με την τοπική αυτοδιοίκηση. Πιστεύω ότι θα μείνουμε εδώ. Θα μείνουμε εάν πραγματικά παραχωρηθεί στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αν όμως το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης έχει προγραμματίσει ή θα προγραμματίσει για κάτι άλλο, πιστεύω ότι θα πρέπει άμεσα να ψάχνουμε χώρο για να μετεγκατασταθούμε. Εμείς βέβαια ψάχνουμε. Δεν μένουμε ήσυχοι, γιατί πραγματικά μας ανησυχεί πάρα πολύ αυτό το θέμα. Εχθές όμως στη συζήτηση και τις προτάσεις που κάναμε γύρω από τη στέγη, προς το παρόν δεν βρέθηκε καμιά λύση, μόνο η παραμονή μας στον ίδιο χώρο, έως ότου να δούμε τι θα γίνει. Μετά τις υπογραφές και την οριστικοποίηση της μεταβίβασης θα μιλήσουμε με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ωστόσο, δεν είμαστε αισιόδοξοι, τόνισε ακόμη ο Κώστας Ευθυμιάδης. Με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεν είχαμε καμιά επαφή, γιατί ακόμη δεν έχει οριστικοποιηθεί η μεταβίβαση των κτηριακών εγκαταστάσεων προς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Θα πρέπει λοιπόν να μπουν οι υπογραφές, να μεταβιβαστεί κανονικά και μετά θα δούμε, και μέσω της περιφέρειας, αν μπορούμε να έχουμε κάποια επαφή με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά είμαι επιφυλακτικός, όχι επιφυλακτικός, νομίζω ότι σίγουρα το Αγροτικής Ανάπτυξης δεν θα δεχτεί να παραμείνουμε στους χώρους αυτούς, γιατί πιστεύω ότι θα τους αξιοποιήσουν ή θα τους μεταβιβάσουν σε κάποιον άλλο φορέα. Παρακολουθήσουμε το αίτημα του Συλλόγου, κυρίες και κύριοι, αλλά και πώς τελικά θα προχωρήσει το ζήτημα με το παλιό νοσοκομείο στην Αλεξανδρούπολη επί της Οδού Δήμητρας, κτηριακές υποδομές οι οποίες αφέθηκαν στην τύχη τους για πολλά χρόνια. Να δούμε λοιπόν πώς θα αξιοποιηθούν από εδώ και πέρα. Πάμε στην Καβάλα, πάμε στον Τάσο τον Μαρκουλίδη, τον έχουμε μαζί μας μέσω Skype. Τάσο μου, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα και σε όλους τους τηλεθεατές της Δέλτα Τηλεόρασης. Πολύ ωραία, σε ακούμε και σε λαμβάνουμε εξαιρετικά, Τάσο Μαρκουλίδη. Πάμε να καταγράψουμε μαζί τις εξελίξεις στα διόδια, καθότι από εβδομάδα θα έχουμε νεότερα. Είχαμε το 476, έγινε 474. Εγώ η αλήθεια είναι ότι έχω χάσει τον αριθμό του χιλιομέτρου. Πάμε όμως να μας δώσεις όλες τις λεπτομέρειες από τον διαγωνισμό, ο οποίος έρχεται την ερχόμενη εβδομάδα.
λοιπόν χώρα διαγωνισμός για την επιλογή αναδόχου, για την κατασκευή των διοδίων. Να πούμε ότι έχει ήδη οριστεί η Επιτροπή του Διαγωνισμού, ο Δήμαρχος Γρεβενών ως εκπρόσωπος της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας. Να πούμε βέβαια ότι οι εργαζόμενοι στην Εγνατία Οδό έχουν προκηρύξει απεργία για εκείνη την ημέρα, για την 3η 11 Ιουλίου. Είναι κάτι το οποίο το είχαν προαναγγείλει και στο παρελθόν, ότι θα κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους για να παρεμποδίσουν τη διαδικασία της κατασκευής των διοδίων. Βέβαια, για να είμαστε, θα ήθελα και εγώ να το ρωτήσω αυτό το πράγμα, Γιάννη, επειδή εγώ είμαι στην Καβάλα και δεν παρακολουθώ πολύ την Αλεξανδρούπολη. Οι εργαζόμενοι της Εγνατίας Οδού παρεμπόδισαν τη διαδικασία κατασκευής των διοδίων στη Μέστη? Τάσο Μαρκουλίδη, πληροφορίες μας λένε ότι, ότι σε ό,τι έχει να κάνει με τα διόδια στη Μέστη συνεχίζονται κανονικότατα και μάλιστα προχωρούν με ταχύς ρυθμούς οι διαδικασίες. Συνεπώς, η απάντηση στο ερώτημά σου... Πάλι έχω μάθει ότι τελειώσανε. Είναι σε τελικό στάδιο οι εργασίες στα διόδια της Μέστης. Έχουν προχωρήσει ταχύτατα. Ωραία. Άρα, καλές οι δεσμεύσεις κάποιων ότι θα κάνουν απεργία, θα παρεμποδίσουν την όλη διαδικασία με τα διόδια, αλλά η ουσία μετράει. Το τελικό αποτέλεσμα. Για να δούμε. Για το οποίο τελικό αποτέλεσμα, Τάσο, θυμάμαι να μας λες ότι θα προχωρήσουν νομικά σε πρώτη φάση και οψόμεθα για κινητοποιήσεις. Έχει αλλάξει κάτι σε ό,τι έχει να κάνει με την... με τη στάση στο σημείο, δεν έχει αλλάξει τίποτα? Μάλιστα. Όχι, δεν έχει αλλάξει. Η Δημοτική Αρχή είναι έτοιμη να καταφύγει στη δικαιοσύνη. Τώρα, μέσα στην εβδομάδα, έτσι τουλάχιστον μας έχει πει η Δήμαρχος, η Δήμητρα Τσανάκα, θα προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Από εκεί και πέρα, πολλά θα εξαρτηθούν από το αποτέλεσμα του διαγωνισμού. Οπότε, και από εκεί και πέρα, λογικά θα ξεκινήσουν όποιες κινητοποιήσεις ξεκινήσουν. Έχουν υπάρξει κάποιες δηλώσεις βουλευτών Καβάλας στα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι μπορεί ακόμη και με προεδρικό διάταγμα να σταματήσει η κατασκευή των διοδίων. Δεν σταμάτησε εδώ και τόσα χρόνια. Αν κάποια στιγμή βγει το προεδρικό διάταγμα, καλώς να ορίσει. Αλλά μέχρι τότε, ας μην τα πολύ λέμε αυτά τα προεδρικά διατάγματα, γιατί πολύ δεν τα έχω και ιδιαίτερη εμπιστοσύνη και είμαι σίγουρος ότι ούτε εσύ, ούτε οι άνθρωποι στη ροή σου, αλλά ούτε και οι τηλεθεατές τα έχουν και πολύ εμπιστοσύνη. Σε κάθε περίπτωση, Τάσο, πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί αυτή είναι η γενικότερη εικόνα που προκύπτει, τουλάχιστον σε ό,τι έχει να κάνει με τη δική μας περιφέρεια. Φαίνεται και από την πλευρά της ΠΕΔ, ανακαλώ συζήτηση προλίγων ημερών με τον Δήμαρχο, τον κύριο Λαμπάκη, τον Δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης, ο οποίος είναι και πρόεδρος της ΠΕΔ, ο οποίος φυσικά είναι και νομικός, να μου λέει ότι θα κινηθούν σε πρώτη φάση νομικά και βλέπουμε. Συνεπώς, νομίζω ότι δεν θα μπορούσε να υπάρχει ιδιαίτερη διαφοροποίηση σε αναπεριφερειακή ενότητα ή αναδήμο. Προφανώς πλέον, εφόσον είναι απολύτως κατανοητό ότι τα διόδια προχωρούν και προχωρούν ταχύτατα, ο μόνος δρόμος είναι αυτός της δικαιοσύνης, ο μόνος δρόμος είναι δικαστικός και προφανώς αυτόν θα ακολουθήσουν. Αυτό λέει το δικό μου αισθητήριο, αυτό λένε και μέχρι τώρα πληροφορίες και δηλώσεις. Μετά από 3 χρόνια από την Δεν πειράζει. Λοιπόν, Τάσο Μαρκουλίδη, πάμε σε κάτι άλλο. Πάμε να αλλάξουμε μαζί θέμα και κλίμα, γιατί τα όργανα για τα διόδια δεν πρόκειται να σταματήσουν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Υπάρχουν όμως και άλλα όργανα. Εμπροκειμένου υπάρχουν κρουστά. Εγώ τουλάχιστον κρουστά είδα στα πλάνα του kavalaportal.gr από μια πολύ ενδιαφέρουσα μπάντα που έδωσε έτσι άλλη νότα και άλλο ρυθμό στους δρόμους. Μια μπάντα η οποία προέρχεται από πού, Τάσο? Λοιπόν, είναι μια μπάντα τα και καταγωγή από Βραζιλία, αλλά υπάρχουν και μέλη που κατάγονται από άλλα. Δημιουργήθηκε αυτή η ομάδα από την επιθυμία να παίξουν τα μέλη της Βραζιλιάνικα κρουστά. Έτσι λοιπόν, χθες το βράδυ ξεκίνησαν μία βόλτα από την παραλιακή λεωφόρο, από το πάρκο Φαλήρου μέσω της παραλιακής λεωφόρου και ανέβηκαν μέχρι πάνω στον φάρο της Φναγή. Παίζοντας βραζιλιάνικα νομίζω ότι στα πάρκο ο κόσμος ενθουσιάστηκε αρκετά στην παρουσία. Σκέφτηκε λίγο την
20 Ιουλίου, η Βραζιλία δεν παίρνει μέρος στο φετινό κόσμο. Λέσαμε στην Πορτογαλία, διαφορά με τουλάχιστον την ίδια γλώσσα με τους Βραζιλιάνους, αλλά όχι φυσικά τα ίδια ακριβώς ακούσματα. Υπενθυμίζω ότι την Πορτογαλία την αποκαλούν άλλωστε και μικρή Βραζιλία. Σε κάθε περίπτωση επιρροές θα υπάρχουν. Τάσο Μαρκουλίδη, για την ώρα και για το ρεπορτάζ, σε ευχαριστούμε θερμότατα. Αντίθετη στην κατασκευή αιωλικού πάρκου στη Σαμοθράκη, είναι η οικολογική εταιρεία Εύρου. Επιφυλάξεις διατηρούν και κάτοικοι του νησιού, τις οποίες διατύπωσαν σε ανακοίνωσή τους. Την ίδια στιγμή, η Δημοτική Αρχή διοργάνωσε ήδη την πρώτη ενημερωτική συνάντηση για την επένδυση, ενώ πρόκειται να ακολουθήσουν κι άλλες, προκειμένου να συζητηθούν συνολικά οι παράμετροι του εν λόγω έργου. Αντιδράσεις και επιφυλακτικότητα φέρνει μαζί του το μεγαλεπίβολο σχέδιο κατασκευής αιωλικού πάρκου στο νησί της Σαμοθράκης. Πρόκειται για ένα πάρκο δεκαπλάσιας δυναμικής από το ήδη υπάρχον, το οποίο σχεδιάζεται να κατασκευαστεί στην περιοχή Αμόνη, ύστερα από την κατάθεση των απαραίτητων μελετών από τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, που έχει δεσμεύσει τη συγκεκριμένη περιοχή για αυτή τη χρήση. Όπως αναφέρουν σε ανακοίνωσή τους οι κάτοικοι του νησιού, η κατασκευή 39 ανεμογεννητριών στις περιοχές Αμόνη και Λουλούδη θα αποψηλώσουν περαιτέρω την περιοχή, θα διαταράξουν τον υδροφόρο ορίζοντα και το μικροκλίμα του νησιού, τσιμενοποιώντας τις βουνοκορφές του, δίχως να δημιουργηθεί ούτε μία θέση εργασίας. Επιφυλάξεις απέναντι στην κατασκευή του πάρκου διατηρεί και η οικολογική εταιρεία Εύρου. Ειδικά για τη Σαμοθράκη, θα πρέπει να πούμε ότι είναι ένα μικρό νησί και τα μικρά νησιά είναι κλειστά οικοσυστήματα. Εκεί δεν μπορείς να έχεις ενέργειες μεγαλύτερες, ισχυρότερες από τη φέρουσα παραγωγική ικανότητα ενός νησιού. Δυστυχώς, με το αιωλικό αυτό πάρκο πάει να γίνει ένα θηριώδες έργο, ένα φαραωνικό έργο, το οποίο σύν της άλλης γίνεται σε ένα νησί βουνό. Η Σαμοθράκη είναι ένα βουνό με υψόμετρο 1600 μέτρα, και από το ύψος της θάλασσας για να ανέβεις εκεί στο βουνό που θέλουν αυτοί να κάνουν το αιωλικό πάρκο, ανεβαίνεις κάπου 1400 με 1500 μέτρα υψόμετρο. Η εταιρεία πρέπει να ανεβάσει εκεί πάνω τους σωλήνες, τους μεγάλους μήκους 30 και 40 μέτρων, άρα θα έχει πλατφόρμες μήκους 30 και 40 μέτρων, άρα πρέπει να κάνει ένα δρόμο autobank επάνω στο βουνό. Αυτό είναι δύσκολο, είναι μάλλον ίσως και αδύνατο, και θα πρέπει να λάβει υπόψη της εταιρεία ότι τα βουνά είναι ευαίσθητα οικοσυστήματα. Η επένδυση για το εν λόγω πάρκο εκτιμάται ότι ξεπερνά τα 180 εκατομμύρια ευρώ, ενώ όπως αναφέρεται σε ανακοίνωση του Δήμου, ενδέχεται να υπάρχουν πολλά ωφέλη για την τοπική οικονομία. Ωστόσο, όπως παραδέχθηκε η Δημοτική Αρχή, είναι έντονη η ανησυχία για την περιβαλλοντική υποβάθμιση που συντελείται σε περίπτωση πραγματοποίησής της. Ως τοπική κοινωνία στο σύνολό της και ως θεσμικοί εκπρόσωποι, οφείλουμε να εξετάσουμε την υπόθεση πολύ προσεκτικά από όλες τις πλευρές, ώστε να καταλήξουμε στην πιο συμφέρουσα θέση για το παρόν και το μέλλον του νησιού, επισημαίνεται στην ανακοίνωση του Δήμου. Το έργο αυτό, όπως γίνεται στο βουνό, είναι μεγάλο. Κρύβει η εταιρεία το πραγματικό μέγεθος και τα όρια τους. Εκείνο που καταλαβαίνουμε είναι ότι θα ξεκινάει πάνω από τα Θέρμα και φτάνει μέχρι την Κερασιά. Τι σημαίνει αυτό σε αυτό το μεγάλο υψόμετρο? Ο επισκέπτης που πηγαίνει στην Σαμοθράκη για τουρισμό και περιμένει να δει το φυσικό αναλύο, ότι περιβάλλον εκείνη την άγρια ομορφιά της σπάνια, θα βλέπει αυτό το τέρας το φαραωνικό επάνω στο βουνό και ασφαλώς δεν θα είναι καθόλου ενθουσιασμένος. Τι έκανε η εταιρεία? Προσπάθησε να εκμεύσει κάποιες άδειες, κάποιο ok κάποιων υπηρεσιών, τα πήρε. Αντιμετώπισε τους κατοίκους ως ηθαγενείς κυριολεκτικά
Και χρειάστηκε ο Δήμος να καλέσει την εταιρεία για να ενημερωθεί, για το κοινό να ενημερωθεί το τι θέλουν να κάνουν. Ο Δήμος θα πραγματοποιήσει ενημερωτικές συναντήσεις και θα προσκαλεί ειδικούς. Εγκαίρως δραστηριοποιηθήκαμε και από πολύ νωρίς ξεκίνησε ο απαραίτητος διάλογος, με αποτέλεσμα να μην οδηγηθεί η κατάσταση σε πιεστικά και τετελεσμένα αδιέξοδα, καταλήγει η Δημοτική Αρχή. Η εκτίμηση δική μας είναι ότι όταν πρόκειται να γίνει ένα μεγάλο έργο σε μεγάλο νησί, πάνω απ' όλα θα πρέπει να συμφωνεί η τοπική κοινωνία με τις τοπικές αρχές της. Για να συμφωνήσει θα πρέπει να έχει ενημέρωση αντικειμενική. Αντικειμενική ενημέρωση αποκλειστικά και μόνο από μια εταιρεία δεν πρόκειται να την έχει, γιατί οι άνθρωποι της εταιρείας εξυπηρετούν τα συμφέροντα της εταιρείας αυτής. Σχηματίζοντας το τοπίο, την πόλη και τον άνθρωπο, θα είναι το θέμα των ανοιχτών διαλέξεων που διοργανώνει Πανεπιστήμιο από την Κύπρο στο Ιστορικό Μουσείο της Αλεξανδρούπολης, αφορμή της εκδήλωσης «Η ανακήρυξη της Πάφου σε πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το τρέχον έτος». Με αφορμή την ανακήρυξη της Πάφος πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το έτος 2017, το Πανεπιστήμιο Νεάπολης διοργανώνει σειρά ανοιχτών διαλέξεων στο Ιστορικό Μουσείο Αλεξανδρούπολης. Η κεντρική θεματική της εκδήλωσης θα είναι «Σχηματίζοντας το τοπίο, την πόλη και τον άνθρωπο», ενώ εισηγήσεις θα πραγματοποιήσουν ο Δήμαρχος Βαγγέλης Λαμπάκης και ο Αντιπεριφερειάρχης Εύρου Δημήτρης Πέτροβιτς. Το Ιστορικό Μουσείο Αλεξανδρούπολης, στα πλαίσια της εκπαιδευτικής του πολιτικής, φιλοξενεί τις ανοιχτές διαλέξεις του Πανεπιστημίου Νεάπολης στην Πάφο της Κύπρου, με θέμα «Σχεδιάζοντας το τοπίο, τον άνθρωπο, την πόλη». Συγκεκριμένα την Τρίτη στις 11 Ιουλίου στις 6.30 το απόγευμα θα γίνουν τρεις ανοιχτές διαλέξεις για το κοινό της πόλης μας με θέμα το τοπίο, την Πάφο ως πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης και την εκπαίδευση στην προσχολική και σχολική ηλικία. Όλες οι διαλέξεις είναι από τους καθηγητές και από τον αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Νεάπολης της Πάφου. Η πρώτη εισήγηση θα γίνει από την κυρία Τζούλια Τζόρτζη, αναπληρώτρια καθηγήτρια και πρόεδρο του Τμήματος Αρχιτεκτονικής, με θέμα αποκατάσταση τοπίου και παραδείγματα επανάχρησης. Θα ακολουθήσει η εισήγηση της κυρίας Ευανθίας Δόβα, λέκτορα του Τμήματος Αρχιτεκτονικής, με θέμα «Πολιτισμός και αστική μετασχηματισμή, Πάφος πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης 2017». Την εκδήλωση θα κλείσει ο καθηγητής Διομήδης Μαρκουλής, αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου, με θέμα «Δυσκολίες μάθησης για τη σχολική και προσχολική ηλικία». Εν όψη του γεγονότος ότι η Πάφος είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2017, αποφάσισε το Πανεπιστήμιο να κάνει αυτές τις διαλέξεις στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αλεξανδρούπολη. Κάλεσμα σε αγόρια και κορίτσια για συμμετοχή στο κάμπ των Αμαζόνων Αλεξανδρούπολης απίφθινε ο προπονητικός υπεύθυνος της ομάδος. Το πρόγραμμα βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και περιλαμβάνει θεωρητικό και πρακτικό σκέλος τόσο εντός όσο και εκτός γυμναστηρίου. Στόχος του συλλόγου είναι η μεταλαμπάδευση ευρύτερης αθλητικής παιδείας με γνώμονα το βόλι. Ένα διαφορετικό κάλεσμα, αυτό τη συμμετοχή στο κάμπ τους, απευθύνουν σε αγόρια και κορίτσια οι Αμαζόνες της Αλεξανδρούπολης. Η προπόνηση περιλαμβάνει μεταξύ άλλων πρόγραμμα εντός και εκτός γυμναστηρίου με θεωρητικό και φυσικά πρακτικό σκέλος. Το βόλεϊ κάμπ του συλλόγου βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Έχουμε τελειώσει φέτος, κάνουμε το δεύτερο volleyball camp των Αμαζόνων και έχουμε τελειώσει ήδη την πρώτη περίοδο που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Από Δευτέρα, από τις 10 έως τις 14 μέχρι την Παρασκευή θα διεξαχθεί η δεύτερη περίοδος του camp για κορίτσια και για αγόρια, όποια παιδιά θέλουν να παρακολουθήσουν ένα πρόγραμμα το οποίο περιέχει διάφορες δραστηριότητες με κύριο θέμα το βόλεϊ. Ξεκινάμε από προπόνηση μέσα στο κλειστό γυμναστήριο, συνεχίζουμε στον πλατανότοπο όπου κάνουμε δραστηριότητες μέσα στο φυσικό περιβάλλον του πλατανότοπου, θεωρητικό κομμάτι στην αίθουσα προβολής του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας και στη συνέχεια στο χάραμα για beach volley και θάλασσα. Είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα το οποίο τα παιδιά μπορούν να το παρακολουθήσουν από το πρωί έως το μεσημέρι και να ευχαριστηθούν, να χαρούν, να διασκεδάσουν και να μάθουν μέσα από το άθλημα το οποίο υπηρετούμε. Το βόλεϊ αποτελεί την αιχμή του δόρατος του κάμπ των Αμαζόνων, ωστόσο το πρόγραμμά του στοχεύει και στη γενικότερη αθλητική παιδεία, προάγοντας το ιδανικό του νους υγιής εν σώματι υγιή. Ο σύλλογος συνεχίζει το κάμπ του με τον προπονητικό του υπεύθυνο να καλεί αγόρια και κορίτσια να γνωρίσουν το βόλεϊ και μέσω αυτού να μάθουν και να μοιηθούν στον αθλητισμό. Όσα παιδιά ενδιαφέρονται για να έχουν μια αθλητική δραστηριότητα αυτή την εποχή και ιδίως για παιδιά τα οποία τους ενδιαφέρει να μάθουν σχετικά περισσότερα πράγματα σχετικά με το βόλεϊ. Όλο το πρόγραμμα επικεντρώνεται στο βόλεϊ και στον αθλητισμό και
σε αθλητικές δραστηριότητες και έτσι μπορούν για 5 μέρες όλο το πρωινό τα παιδιά να συμμετέχουν σε δραστηριότητες κινητικές, μαθησιακές, τις οποίες κεντρικό θέμα, όπως είπαμε, έχουμε το βόλι. Κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ ολοκληρώνεται το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη Δέλτα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε θερμά που για ακόμη μια φορά επιλέξατε εμάς για την ενημέρωσή σας. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ.